Συμμετέχω 13 χρόνια στο Ρουκετοπόλεμο. Είναι η μεγαλύτερη ανάγκη ψυχής και ικανοποίησης που μπορεί να έχει κάποιος άνθρωπος. Δεν μπορεί να καταλάβει κάποιος πώς νιώθουμε για αυτό το έθιμο. Είναι η αγάπη για τα ήθη και τα έθιμα του τόπου μας. Θέλουμε να συνεχιστεί και όσο μπορεί να προχωρήσει αυτό το έθιμο. Πάνε ένα. Εντάξει, θα τα δούμε μετά. Αυτή η βραδιά μας συναρπάζει, μας δίνει ένταση, είναι κάτι που απασχολεί μόνο τα παιδιά που κάνουν τους ρουκετατζίδες και εμείς παλαιότερα. Μου αρέσει πάρα πολύ και ενθουσιάζομαι όταν βλέπω τις ρουκέτες στον ουρανό, καθώς είναι ένα πολύ ξεχωριστό έθιμο και δίνει λάμψη μέσα στη νύχτα